πάνω στην Κουργούσκα θα Σπυρό, ο ιδρυτής του Παναθηναϊκού λεγόταν Γιώργο Καλαπάνη. Είναι γλυκό το πιωτό της αμαρτίας. Ποιος είναι αυτός που δεν λαχτάρισε να πιει αυτή τη γλυκά της κλεμμένης ευτυχίας? Λίγο πολύ όλοι την έχουμε γευτεί. Για να σας ακούσω τώρα λίγο, για να σας ακούσω, στα στήθια μου και πώς να σε βγάλω. Πότε να έρχεται το βράδυ, πότε να έρθει εκείνη η ώρα η γνωστή, που θα φανείς όπως ο κλέφτης στο σκοτάδι κι απ' τη λαχτάρα η καρδιά μου θα σκιστεί. Στα στήθια μου και πώς να σε βγάλω. Η ιστορία μου, αμαρτία μου, λάθος μου μεγάλο. Η αρρώστια μου μες στα στήθια μου και να σε βγάλω. Ευχαριστούμε.